Το πιο γεμάτο καλοκαίρι στην πολύχρονη ιστορία του διανύει φέτος το Διπεθέ Ιωαννίνων, έχοντας δύο παραγωγές, τους Έλληνες του Παναγιώτη Μακρυγιάννη και τη Μύδια του Ευρυπίδη. Την πρεμιέρα σε αυτό το όμορφο καλοκαιρινό ταξίδι του Δημοτικού Περιφερειακού Θεάτρου Ιωαννίνων έκρινε το βράδυ της Τετάρτης στο υπαίθριο θέατρο της ΕΙΜ το έργο Οι Έλληνες. Μια επίκαιρη πικρή κωμωδία που καθυλώνει το θεατή. Ένα έργο σύγχρονου προβληματισμού και με τόσο χιούμορ που σε κάνει να γελάς, ενώ μέσα σου θα θέλεις να κλάψεις πικρά. Άρρηκτα συνδεδεμένο με την περιφέρειά του, το ηπειρωτικό Διπεθέ δίνει για ένα ακόμη καλοκαίρι το στην Ήπειρο και οι Έλληνες πρόκειται να ταξιδέψουν και φέτος σε πολλούς σταθμούς της Ήπειρου αλλά και σε αρκετές πόλεις της χώρας μας. Η πρεμιέρα του έργου έγινε το βράδυ της Τετάρτης και στο άνοιγμα της εκδήλωσης η πρόεδρος του Διπεθέ Αλέκα Βακαλοπούλου δεν παρέλειψε να αναφερθεί και στην Μύδια που σε συμπαραγωγή με το Θέατρο Τέχνης Καρολοσκούν και το Φεστιβάλ Αθηνών Επιδαύρου ανεβάζει το Διπεθέ, κάνοντας πρεμιέρα το Σάββατο 22 Ιουλίου στο Αρχαίο Θέατρο της Δωδώνης. Χρονιά επιλέγουμε μια κομμωδία, είναι μια πικρή κομμωδία. Θα μας κάνει να γελάσουμε, να κλάψουμε όμως ταυτόχρονα και να προβληματιστούμε. Θα ταξιδέψει σε όλη την περιφέρεια της Ηπείρου, που αυτός είναι και ο στόχος του Δημοτικού μας Περιφερειακού Θεάτρου, να μπορεί να πηγαίνει σε διάφορες δημοτικές κοινότητες σε όλη την Ήπειρο, για να προάγει τον πολιτισμό και για να μην νιώθουν οι άνθρωποι της περιφέρειας αποκομμένοι από το άστι. Το φετινό καλοκαίρι για το Δημοτικό Περιφερειακό Θέατρο είναι ένα πολύ γεμάτο καλοκαίρι, ξεκινώντας από σήμερα και στις 22 Ιουλίου που ανεβάζουμε μία άλλη παραγωγή μας, τη Μύδια του Ευρυπίδη στο Αρχαίο Θέατρο της Δωδώνης, εγκαινιάζοντας ένα καινούργιο θεσμό, το Φεστιβάλ Αρχαίου Δράματος, και θα φιλοξενήσουμε τρεις φεστιβαλικές παραγωγές στο Θέατρο της Βολόνης και μία στο Θέατρο της ΕΙΜ. Το έργο του Παναγιώτη Μακρυγιάννη «Οι Έλληνες» αποτελεί το σκιαγράφημα του χαρακτήρα της ελληνικής κοινωνίας, όπως απορρέει μέσα από τον τρόπο σκέψης, το στήσιμο ζωής και την ιδιοσυγκρασία ενός ζευγαριού, της Ιουλίας και του Μιλτιάδη. Σκηνοθέτης του έργου είναι ο Θανάσης Μιχαηλίδης και στους δύο ρόλους του έργου παίζουν ο ίδιος ο σκηνοθέτης Θανάσης Μιχαηλίδης και η Στέλλα Κατσαρού. Πάρ' το. Ιουλία, η γυναίκα. Αυτή με αγάπησε, αυτή πήρα. Το σπίτι μου. Λέγομαι Μιλτιάδης Αργυρόπουλος. Είμαι απόστρατος αξιωματικός και θα σας πω μία ιστορία, μία στρατιωτική ιστορία. Ήταν το 1943, πλήρης γερμανοϊταλική κατοχή. Υπήρχε αντίσταση τότε εναντίον των Γερμανών. Ο λογαγός Μαγκανάς ήταν διοικητής μιας αντιστασιακής ομάδος. Εθνικοφρόνου ομάδος βεβαίως. Δεξιάς, όπως λένε. Στην ίδια περιοχή όμως υπήρχε και άλλη μια αντιστασιακή ομάδα με διοικητή κάποιον Γιακουμί Γκόγκο. Κομμουνιστής ο κύριος. Αριστερός, όπως λένε. Οι δύο ομάδες αυτές έψαχναν την ευκαιρία πότε θα επιτεθεί η μία στην άλλη για να φάνε τα μουστάκια του. Θα μου πείτε γιατί. Έλληνες δεν ήσαν και οι δύο. Θεωρητικώς ναι. Όμως η κάθε ομάδα πίστευε ότι είναι πιο Έλληνες από τους άλλους Έλληνες. Ποιοι ήταν οι ιδρυτές της φιλικής εταιρείας? Ποιοι ήταν, Μιλτιάδη? Ο άνθρωπος του Σκοπάς και ο Τσακάλος. Σιγά, Χριστιανέ μου, τα πες όλα μαζί, ποιοι ήταν? Ξαναπέστους. Είπαμε, Ιουλία, ο Ξάνθος, ο Σκουφάς και ο Τσακάλος. Ο Ξάνθος, ο Σκουφάς και ο Τσακάλος. Μπράβο σας, έφυγε, συγχαρητήρια. Μπράβο, Μιλτιάδη μου, το βρήκες. Καλή, Μιλτιάδη, πού τα ξέρεις εσύ όλα αυτά? Τα έχω διαβάσει. Εγώ και μετά είχα διαβάσει, δεν τα ξέχναγα. Καλή, Μιλτιάδη, γιατί δεν πας και εσύ να παίξεις? Γιατί δεν πας με πώς πάρουμε το ψυγείο? Λες, Μαρία, τι λες? Ναι, ξέρεις πολλούς ταξίαρχους στην αποστρατεία να τρέχουν σαν τηλεπαιχνίδια για να πάρουν ψυγεία. Καλά, άσε τους άλλους να τα παίρνουν, τους έξυπνους. Εσύ με τόσες ικανότητες μια ζωή άφηνε στους άλλους να πηγαίνουν μπροστά. Μα μετά ξέρω ότι πήγαινε τρέχοντας. Αλλά δεν έχω θυμητικό. Για να τα είχα διαβάσει, δηλαδή θα τα ξέχναγα. Καλά, καλά. Α, τα έχεις διαβάσει εσύ και τα ξέχναγες.